Επιστροφή στη μουσική. Επιστροφή στις επιτυχίες. Radio Energy 96,6. Άσε με να σ' αγαπώ, μαζί σου εγώ να ζω. Κάθε σκέψη στο μυαλό, μακριά σου δεν μπορώ. Άσε με να σ' αγαπώ, κι αν το τέλος είναι αυτό. Αν φύγω, αν χαθώ, σε σένα θα γυρνώ. Άσε με να σ' αγαπώ. Άσε με να σ' αγαπώ. Με την πρώτη ματιά κεραυνό στην καρδιά μου. Ήσουν όνειρο που έμοιασε να πιάνει φωτιά. Απ' την πρώτη στιγμή ήσουν μες στην ψυχή μου. Ήρθες μέσα στη ζωή μου και έχω βγάλει φτερά. Άσε με να μπω κρυφά στη ζωή σου. Θέλω να γευτώ το πρώτο φιλί σου. Τι κι αν δεν μπορώ να ζήσω μαζί σου. Άσε με να σ' αγαπώ, μαζί σου εγώ να ζω. Κάθε σκέψη στο μυαλό, μακριά σου δεν μπορώ. Άσε με να σ' αγαπώ, κι αν το τέλος είναι αυτό. Αν φύγω, αν χαθώ, σε σένα θα γυρνώ. Άσε με να σ' αγαπώ. Άσε με να σ' αγαπώ. Με την πρώτη ματιά κεραυνό στην καρδιά μου. Το μυαλό μου είχε φύγει κι είχε αλλάξει τροχιά. Μην μετράς τα λεπτά, είναι η νύχτα δικιά μας. Μια ανάσα, ένα χάδι που με στέλνεις ψηλά. Άσε με να μπω κρυφά στη ζωή σου. Θέλω να γευτώ το πρώτο φιλί σου. Τι κι αν δεν μπορώ να ζήσω μαζί σου. Άσε με να σ' αγαπώ, μαζί σου εγώ να ζω. Κάθε σκέψη στο μυαλό, μακριά σου δεν μπορώ. Άσε με να σ' αγαπώ, κι αν το τέλος είναι αυτό. Αν φύγω, αν χαθώ, σε σένα θα γυρνώ. Άσε με να σ' αγαπώ. Άσε με να σ' αγαπώ. Άσε με να σ' αγαπώ, μαζί σου εγώ να ζω. Κάθε σκέψη στο μυαλό, μακριά σου δεν μπορώ. Άσε με να σ' αγαπώ, κι αν το τέλος είναι αυτό. Αν φύγω, αν χαθώ, σε σένα θα γυρνώ. Άσε με να σ' αγαπώ. Άσε με να σ' αγαπώ. Άσε με να σ' αγαπώ. Επιστροφή εδώ στην υπέροχη μουσική μας απόλαυση μέσα από τους 96,6 στα FM, αλλά μας ακούτε και διαδικτυακά φυσικά όπως πάντα μέσα από το www.energy966.com. Η Κική Βασιλιάδη είναι παρεούλα, θα είναι μέχρι και τις 2 ακριβώς, αλλά υποσχέθηκα παρεούλα στη 1 ακριβώς. Θα έχουμε κοντά μας λοιπόν τον φίλο μας, τον Τάσο Παπαναγιώτου, ο οποίος είναι υπεύθυνος της διοργάνωσης για το Michael Jackson Tribute που σας λέμε εδώ και πάρα πολλές ημέρες. Και μάλλον Τάσο μας ακούει. Τάσο, καλησπέρα. Είσαι καλά? Καλά, εσύ? Εγώ είμαι μια χαρά, αλλά θέλω να μάθω τι καιρό κάνει στην Αθήνα, γιατί εμείς εδώ έχουμε σκάσει πραγματικά. Ζέστη έχουμε, ζέστη. Ούτε άρα έχουμε σήμερα τίποτα. Φαντάζομαι εσύ δεν πήγες για μπάνιο αυτές τις μέρες, γιατί έχεις σοβαρό λόγο που δεν πας για μπάνιο. Όχι, δεν τρέχουμε, καταλαβαίνεις και δεν προλαβαίνω. Λοιπόν, να πούμε στον κόσμο πάλι ότι η Παρασκευή που μας έρχεται 22 του μήνα θα έχετε κάτι πολύ όμορφο στην Αθήνα και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε και εμείς χορηγοί επικοινωνίας. Θέλω να μου πεις ακριβώς το Michael Jackson Tribute, τι ακριβώς έχει να κάνει, γιατί έμαθα ότι είναι κάτι μεταξύ χορού και μουσικής και τηλεοπτικό κάτι θα γίνει, ταινία. Εμείς είμαστε μια ομάδα που ξεκίνησαμε το 2009 να κάνουμε flash mob στην Αθήνα για τον Michael Jackson. Είμαστε η πρώτη ομάδα που έφερε τα χορευτικά flash mob στην Αθήνα, γενικά στην Ελλάδα.
Τα flash mob είναι κάποια αυτοσχέδια χορευτικά που κάνει μια ομάδα συγχρονισμένα στους δρόμους με σκοπό να ξαφνιάσει τους περαστικούς. Να κεντρήσει δηλαδή το ενδιαφέρον, να σταματήσουν, να τους παρακολουθήσουν. Είμαστε φαν του Michael Jackson και όλο αυτό σιγά σιγά δημιούργησε μια μεγάλη κοινότητα, κάτι σαν ένα fan club, και κάθε χρόνο τον Ιούνιο έχουμε ένα ετήσιο ραντεβού, ένα μεγάλο event, το οποίο είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε, να δείξουμε και το θαυμασμό μας και την αγάπη μας για το καλλιτέχνη αυτό. Φέτος πρόκειται να κάνουμε ένα event το οποίο είναι επηρεασμένο από το βίντεο κλιπ και το τραγούδι του Michael Jackson, το Jam, και περιλαμβάνει ένα διαγωνισμό χορού. Είναι ο πρώτος διαγωνισμός χορού στην Ελλάδα με θέμα τον Michael Jackson και τις κινήσεις του. Γι' αυτό και έχουμε καλέσει χορευτές παιδιά από όλη την Ελλάδα να λάβουν μέρος. Είναι μια ανεξάρτητη παραγωγή, διοργάνωση. Κάνουμε ό,τι μπορούμε για να την προμοτάρουμε. Και γι' αυτό και περιμένουμε και από την πόλη σας οποιαδήποτε παιδιά θέλουν και πιστεύουν ότι μπορούν να χορέψουν, να έρθουν να λάβουν μέρος. Να πούμε ότι η συμμετοχή των χορευτών είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν η συμμετοχή. Προσφέρουμε και εμείς σαν διοργανωτές ό,τι καλύτερο μπορούμε από πλευράς βραβείων. Δίνουμε ένα έπαθλο 200 ευρώ μετρητάς, ειδικά αυτό το καιρό που τα έχουμε όλοι ανάγκη. Συν κάποιες υποτροφίες χορού, κάποια άλλα δώρα. Και πέρα από αυτό η συμμετοχή και μόνο είναι κάτι πολύ σημαντικό για μας, γιατί με την προσέλευση του κοινού μπορεί να προσφέρει ο καθένας δυνατότητα να βοηθήσει τη Φλόγα, το σύλλογο, τον οποίο εμείς θα έχουμε δεσμευτεί να προσφέρουμε κάποια χρήματα, και γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό οποιοσδήποτε έρθει είναι πρόσδεκτος. Μου είπες, ή δεν μου το είπες, είναι 5 ευρώ μόνο η είσοδος? Είναι 5 ευρώ η είσοδος, ναι. Είναι πολύ συμβολική τιμή αυτή πάντως. Ναι. Γενικά τα περισσότερα event μας δεν έχουν καθόλου είσοδο, απλά το συγκεκριμένο επειδή έχει και μια παραγωγή, ένα κόστος παραγωγής, θέλουμε απλά να καλύψουμε αυτό και οποιοδήποτε καθαρό κέρδος έχουμε θα δοθεί στη Φλόγα. Πάντως, Τάσο, η συμβολή κάποιων χορηγών ήταν πάρα πολύ σημαντική για εσάς, γιατί νομίζω ότι εντάξει, χωρίς χρήματα μπορείς να το κάνεις αυτό, αλλά πιστεύω ότι έχεις βοηθηθεί και εσύ πάρα πολύ από χορηγούς. Έχουμε βοηθηθεί από χορηγούς που μας έχουν ως τώρα δώσει κάποια πράγματα, δηλαδή από τις επιχειρήσεις τους, από τις δουλειές τους, όπως κάποια μπαλόνια, κάποια κοσμητικά στοιχεία. Το ποσό αυτών 200 ευρώ από ένα χορηγό. Έχουμε πολύ μικρές χορηγίες, δεν έχουμε δηλαδή χορηγίες για το event, έχουμε κυρίως για τα δώρα και για τα πράγματα που δίνουμε εμείς προς τους συμμετέχοντες. Και φυσικά μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ χορηγοί επικοινωνίας, εσείς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Και οποιοδήποτε άλλοι σταθμοί και site και portal έχουν βοηθήσει από το ίντερνετ ήταν πολύ σημαντικό για μας. Πάντως, Τάσο, είναι πολύ σημαντικό που κάνετε αυτό το πράγμα, ειδικά σε μια περίοδο που εντάξει, ο κόσμος αγαπάει τον Michael Jackson, αλλά θέλει κάτι διαφορετικό να δει, ειδικά στην Αθήνα, που πιστεύω το μπουζούκι είναι το πιο βασικό για εσάς, αλλά εσείς κάνετε κάτι τελείως συναλλακτικό. Είναι Παρασκευή 22 του μηνός στο Θησίο. Είναι Παρασκευή 22 του μηνός στο Θέατρο Δίπυλων, στο Θησίο, είναι πολύ κοντά στο σταθμό στον Ηλεκτρικό. Ξεκινάμε 7 η ώρα, θα προβάλλουμε την ταινία του Michael Jackson σε πολύ μεγάλη οθόνη, το Moonwalker, και θα συνεχίσουμε στις 9 με το κυρίως event. Θα έχετε και πολλούς DJs από ό,τι έμαθα. Ναι, θα έχουμε 3 DJ set, θα έχουμε κάποιες άλλες guest εμφανίσεις, θα λάβουν μέρος κάποιες ως guest και όχι ως διαγωνιζόμενοι κάποιες χορευτικές ομάδες, μεταξύ των οποίων είναι η Monkey Business, η Ladies and Gents, είναι από τα καλύτερα crews και ομάδες του street, του hip hop χορού, και πιστεύω θα περάσουμε πάρα πολύ καλά, θα σας περιμένουμε όλους. Αυτό είναι δεδομένο, αν και προσωπικά εγώ δεν ξέρω αν θα μπορέσω να έρθω. Θα χαιρόμουν πάρα πολύ να το κάνετε Σεπτέμβριο αυτό. Αλλά καλοκαίρι τώρα είναι λίγο δύσκολο, καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω. Λοιπόν, Τάσο, ο Τάσος ήταν κοντά μας. Τάσο, τι να σου ευχηθώ τα καλύτερα από εμάς, γιατί την Παρασκευή εύχομαι όλη η Ελλάδα να μαζευτεί σε εσάς στην Αθήνα. Και εμείς το ευχόμαστε. Να πάτε πάρα πολύ καλά, γιατί μου είπες ότι είναι και για φιλανθρωπικό σκοπό η εκδήλωση αυτή για τη Φλόγα. Ελπίζω να μην επηρεαστούμε από τον αγώνα της Εθνικής. Δεν νομίζω. Που συνέπεσε την ίδια ώρα. Αλλά θα κάνουμε ό,τι μπορούμε και εμείς να ρίξουμε έτσι κλεφτές ματιές από το χώρο εκεί σε κάποια τηλεόραση, να παρακολουθούμε την εξέλιξη. Δεν ξέρω πώς θα τα καταφέρουμε. Αλλά είναι κάτι που είχαμε ήδη κανονίσει πολύ καιρό τώρα αυτό το event. Πολλούς μήνες, δεν το περιμέναμε κι εμείς. Πάντως σας περιμένουμε όλους. Τάσο, να είσαι πάρα πολύ καλή. Εύχομαι καλή επιτυχία και σε εσένα προσωπικά, αλλά και στην ομάδα σου, γιατί δεν δουλεύεις μόνος σου, φαντάζομαι. Όχι, είμαστε πολλά παιδιά. Να είσαι καλά, σου έχουμε καλή επιτυχία, καλό καλοκαιράκι επίσης. Να είσαι καλά. Και κάτι ακόμα. Όταν τελειώσετε το event και βγάλετε φωτογραφίες, να μας στείλεις. Εννοείται. Να ρωτήσουμε και στο site μας να δει ο κόσμος τι ακριβώς κάνετε την Παρασκευή εκεί.
Και να παίζετε πολύ Michael Jackson. Εμείς παίζουμε κυρίως ελληνικά, Τάσο. Δεν πειράζει. Αλλά την Παρασκευή κάτι θα κάνουμε. Έγινε. Εντάξει, να είσαι καλά. Πολλά φιλιά. Να είσαι καλά.